Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι πολύ ιδιαίτερο, πιστεύω, γιατί η αλήθεια είναι ότι συζητιέται πάρα πολύ στον κόσμο των φυτών και κυρίως ανάμεσα στους ανθρώπους που έχουν συλλογές μέσα στο σπίτι. Αλλά στην πραγματικότητα το ξεχνάμε και μερικές φορές και απλά το αφήνουμε να υπάρχει. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα fungus nuts. Για αρχή να πούμε λίγο τι είναι τα fungus nuts. Μιλάμε για μικρά μυγάκια, τα οποία ανήκουν εννοείται στην τάξη δίπτερα, όπως και όλες οι μύγες και τα κουνούπια, ότι έχουν δηλαδή δύο φτερά, ένα ζεύγος πτερύγων. Και μετά μιλάμε για μυγάκια τα οποία ανήκουν στην υπεροικογένεια Skiaraidea, το οποίο σημαίνει ότι μιλάμε για πάρα πολλά διαφορετικά είδη. Αυτά τα μυγάκια που βλέπετε δεν είναι μόνο ένα είδος. Μιλάμε για 6 διαφορετικές οικογένειες, το οποίο σημαίνει πολλά διαφορετικά είδη. Στην πραγματικότητα αυτά τα μυγάκια αυτό που κάνουν είναι ότι απλά υπάρχουν στο χώμα. Αυτή είναι η δουλειά τους. Ο βιολογικός κύκλος κρατάει περίπου 3 με 4 εβδομάδες. Τα θηλυκά ενήλικα μυγάκια μπορούν να γεννήσουν μέχρι και 200-300 αυγά στην ζωή τους, όπου τα εναποθέτουν στο υγρό χώμα, στην επιφάνεια υγρού χώματος. Αργότερα τα αυγά εποάζονται και οι μικρές προνύμφες τρέμφονται στο χώμα με μύκητες που υπάρχουν εκεί. Αν τώρα υπάρχει και άλλη οργανική ουσία, όπως για παράδειγμα πολύ μικρά ριζάκια ή ακόμα και σάπιο ριζικό σύστημα, τότε οι προνύμφες μπορούν να τραφούν και από αυτό. Οπότε γενικά οι προνύμφες τρέφονται με οργανική ουσία. Τέλος, έχει παρατηρηθεί ότι τα ενήλικα μυγάκια δεν προκαλούν κάποια προβλήματα, είναι παντελώς άκακα για τα φυτά, πέρα από το ότι είναι ιδιαίτερα ενοχλητικά για εμάς. Αλλά παρατηρήσαμε σε κάποια πειράματα ότι μερικές φορές τα μυγάκια μπορεί να μεταφέρουν έναν μύκητα που ονομάζεται Pythium. Αυτός ο μύκητας είναι κυρίως προκαλεί προβλήματα σε πολύ μικρά φυτά ή σε σπόρια, όχι σε μεγάλα και αναπτυγμένα φυτά, οπότε δεν είναι απαραίτητα πολύ έντονο πρόβλημα ίσως για μια συλλογή. Τι μπορούμε να κάνουμε τώρα εμείς από θέμα πρόληψης, να προλάβουμε δηλαδή τα μυγάκια? Μπορείτε βασικά να χρησιμοποιείτε πον, λέκα ή περλίτη. Έχουμε πει ότι αυτά είναι ανόργανα υποκατάστατα χώματος, τα οποία τα χρησιμοποιούμε κυρίως σε συλλογές μέσα στο σπίτι. Αυτά τα υποστρώματα βασικά δεν έχουν οργανική ουσία, δηλαδή πρακτικά δεν έχουν φαγητό, έτσι ώστε να μπορέσουν να επιβιώσουν οι προνύμφες από τα μυγάκια. Και επίσης στεγνώνουν πιο γρήγορα, οπότε τα μυγάκια, τα ενήλικα, δεν μπορούν να αναποθέσουν τα αυγά τους στην επιφάνεια. Το άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι, αν έχετε επιλέξει να έχετε χώμα μέσα στο σπίτι, είναι να αφήνετε τα πρώτα εκατοστά πάνω στην επιφάνεια να στεγνώσουν αρκετά καλά ανάμεσα στα ποτίσματα. Έτσι και τα ενήλικα μυγάκια δεν θα επιλέξουν να αναποθέσουν τα αυγά τους εκεί, αλλά ακόμα και αν το κάνουν, τα αυγά θα ξεραθούν, δεν θα μπορέσουν δηλαδή να εκολαφθούν. Επίσης, το άλλο που θα μπορούσατε να κάνετε είναι να επιλέξετε να μην βάζετε τόσο πολύ οργανική ουσία μέσα στο χώμα. Δηλαδή, να μην χρησιμοποιείτε πάρα πολύ κοπριά ή κομπόστ, γιατί αυτά έχουν πάρα πολύ οργανική ουσία, οπότε πρακτικά δίνουμε τροφή στις προνύμφες από τα μυγάκια. Μικρή παρένθεση. Αν έχετε επιλέξει μέσα στο σπίτι να έχετε πον, περλίτη ή λέκα, δεν σημαίνει πάλι ότι δεν θα υπάρξουν ποτέ μυγάκια μέσα στο σπίτι, έτσι, απλά μειώνουμε πάρα πολύ την πιθανότητα και τον πολλαπλασιασμό τους, διότι χρησιμοποιούμε τέτοια υποκατάστατα χώματα στα οποία δεν έχουν οργανική ουσία. Φαντάζομαι καταλαβαίνετε ότι καθώς θα φέρνετε νέα φυτά στο σπίτι τα οποία είναι σε χώμα, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να φέρετε και μυγάκια μέσα στο σπίτι. Τι μπορούμε λοιπόν τώρα να κάνουμε στο τέλος, εφόσον έχουμε πολλά μυγάκια? Εγώ προσωπικά αυτό που κάνω είναι οι κίτρινες παγίδες. Έχω εδώ πέρα μία, τη βλέπουμε. Πριν από λίγους μήνες μας είχαν κατακλείσει εδώ πέρα μέσα, γιατί είχα τα κομμένα, αν θυμάστε, που είχαμε φτιάξει ο χειμώνα, οπότε επειδή είχα πολύ χώμα, υπήρχαν μυγάκια.
Οι κίτρινες παγίδες δεν είναι τίποτα, τις βάζετε σε σημεία που είναι στο ίδιο επίπεδο με τις περισσότερες γλάστρες σας και σιγά σιγά περιμένετε τα μυγάκια να κολλήσουν επάνω. Αυτό που γίνεται είναι ότι κολλάνε τα ενήλικα, οπότε μειώνονται οι πιθανότητες για ζευγάρωμα και μετά για εναπόθεση των αυγών στην επιφάνεια του χώματος. Το άλλο που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είναι γης διάτομα. Δεν έχουμε πει τι είναι τα γης διάτομα και η αλήθεια είναι ότι κάποια στιγμή θα ήθελα πάρα πολύ να κάνω ένα βίντεο για αυτά. Πρακτικά είναι μια σκόνη η οποία χρησιμοποιείται ως εντομοκτόνο. Την ρίχνετε στην επιφάνεια του χώματος και έτσι σκοτώνετε και τις προνύμφες αλλά και κάποια ενήλικα τα οποία θα κάτσουν επάνω. Δεν είναι ευλαβερή για εμάς, αρκεί να μην την εισπνεύσουμε γιατί είναι πάρα πολύ ψηλή σκόνη. Το άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι να χρησιμοποιήσετε οξυζενέ. Εγώ έχω οξυζενέ στο σπίτι, ξέρετε ότι βάζω οξυζενέ όταν έχω κομμένα μέσα σε νερό για να αυξήσω το οξυγόνο. Με τον ίδιο λοιπόν τρόπο μπορείτε να ρίξετε λίγο οξυζενέ μέσα στο νερό στο οποίο ποτίζετε, οπότε θεωρητικά τα αυξημένα επίπεδα οξυγόνου θα σκοτώσουν τις προνύμφες. Ένας άλλος τρόπος είναι η χρήση neem oil. Επίσης έχουμε ξαναπεί τι είναι το neem oil, αλλά πάλι θα ήθελα να κάνω ένα βίντεο γι' αυτό κάποια στιγμή, δεν έχω κάνει. Μπορείτε να ψεκάσετε λίγο neem oil στην επιφάνεια του χώματος, το οποίο πρακτικά θα αποθήσει τα ενήλικα μυγάκια και ίσως να σκοτώσει και κάποιες προνύμφες. Επίσης υπάρχει η επιλογή του BT. Το BT είναι ο Bacillus thuringiensis. Είναι ένα βακτήριο το οποίο είναι εντομοκτόνο, σκοτώνει τα έντομα. Είναι πάρα πολύ γνωστό στον γεωπονικό κόσμο, στον επιστημονικό τέλος πάντων χώρο, να το πω έτσι. Εγώ προσωπικά δεν το χρησιμοποιούσα μέσα στο σπίτι και επίσης δεν γνωρίζω αν μπορείτε να το βρείτε αυτή τη στιγμή. Δεν το έχω ψάξει καθόλου το συγκεκριμένο θέμα. Δεν ξέρω αν μπορεί ένας απλός πολίτης που έχει φυτά να έχει στα χέρια του BT. Και τέλος, ένας πάρα πολύ συχνός τρόπος, ο οποίος χρησιμοποιείται κυρίως στο εξωτερικό, γιατί το έχω δει σε πάρα πολλούς συλλέκτες φυτών, είναι η νηματώδης. Αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο είδος νηματώδη, ο οποίος τρέφεται με προνύμφες από τα fungus nuts. Οι νηματώδεις είναι σκόλικες, οι οποίοι υπάρχουν ελεύθεροι κανονικά στο χώμα και έρχονται σε εσάς σε ένα σακουλάκι το οποίο το διαλύετε μέσα στο νερό με το οποίο θα ποτίσετε τις γλάστρες. Και μετά οι νηματώδεις μεγαλώνουν μέσα στο χώμα των γλαστρών και τρέφονται με τις προνύμφες από τα fungus nuts. Δεν γνωρίζω επίσης αν μπορείτε να το βρείτε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, κάτι τέτοιο. Δεν το έχω ψάξει γιατί και πάλι εγώ δεν θα έφτανα σε αυτό το σημείο, θα χρησιμοποιούσα κυρίως τις παγίδες όπως και κάνω. Αλλά από ό,τι βλέπετε υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές για να μπορέσουμε να καταπολεμήσουμε αυτά τα πολύ ενοχλητικά παράσιτα μέσα στο σπίτι. Αυτά λοιπόν σήμερα για τα πολύ ενοχλητικά μυγάκια που έρχονται μαζί με τα φυτά μας μέσα στο σπίτι. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να μάθατε κάτι από αυτό. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δώσω το επόμενο βίντεο. Γεια σας!